ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Δήμαρχε, κύριε Στέφανε, κύριε Λουκιδέλη. Ο Στέφανος είναι ο Γατσούλης. Χάρη και όλους εσάς, τους αγαπητούς φίλους, και ένα καλογραζιώτη, το φίλο μου το Μαξίδη, που μας κάνει τη τιμή και είναι εδώ. Σήμερα, μόλις είχαμε μάθει το πρώτο δεκαήμερο του θανόντος, αμέσως τα παιδιά του Διοικητικού Συμβουλίου λένε τι θα κάνουμε για τον Αχιλλέα μας. Και αμέσως προσπάθησα να επικοινωνήσω με τον καθήλυνα αρμόδιο, δηλαδή τον Φόρη τον Πεταλίδη από τη Θεσσαλονίκη, ο οποίος την χάνει να είναι και συγγενής του θανόντος, και δημιουργήθηκε μία τριάδα άξιων ομιλητών που θα μας πούνε για το έργο αυτού του εξαίρετου ανθρώπου. Δηλαδή, είναι ο Φόρης ο Πεταλίδης, όπως είπα, ο δημοσιογράφος και διευθυντής της εφημερίδας Εύξηνος Πόντος, ο Γιώργος ο Κιούσης, ο οποίος είναι δημοσιογράφος και εκπαιδευτικός, και η κυρία Ελένη Ταϊγανίδου, πολιτικός μηχανικός, κόρη του αξέχαστου Ταϊγανίδη. Ακολουθεί μία δεκάλεπτη, Πέτρο, περίπου, Ξεκινάμε. Μαύρο θάλασσας ψία, αμόντα νεράς κρύα, αμόντα νεράς κρύα, αμόντα νεράς. Επίκα ένα ανταμάν, επίκα ένα ανταμάν, με τον τασκινένταμαν, σο καραντενής. Επίκα ένα ανταμάν, επίκα ένα ανταμάν, με τον τασκινένταμαν, σο καραντενής. Εγώ κατάγομαι από Αργυρού Πολυδράμας. Να είναι καλά η λέσχη που με αγκάλιασε τα χρόνια εκείνα, το 1968, ερχόμενος στη Θεσσαλονίκη. Ήμασταν τότε στην Πρασακάκη, ήταν ο οίκος Ακριταφύτου, και μετά το 70 ήρθαμε στην Παύλου Μελά 21. Και κατόπιν Καλαποθάκη, και κατόπιν έγινε η Εύξηνος Λέσχη τώρα, που είναι η εξαόροφη οικοδομή με τον Γιαχίδη τον Χαράλαμπο, τον αείμιστο. Εκεί τα χρόνια δύσκολα, η θεία η Μόρφο, η μαγείρισά μας, η μάνα μας ουσιαστικά, μας τάιζε μεσημέρι και βράδυ. Είχαμε εσωτερικούς και εξωτερικούς, δηλαδή ήμασταν γύρω στα 50 άτομα που μέναμε εσωτερικοί και άλλοι 150 τρώγανε μεσημέρι και βράδυ. Το 1971 με 1973 είμαι αρχηγός στον οίκο Ακριταφύτου. Γίνονται πάρα πολλά εκείνη την εποχή. Θυμάμαι ότι κάθε χρόνο που ερχόταν οι καινούργοι, τους παίρναμε, τους πηγαίναμε στο Λευκό Πύργο κατευθείαν, τους βάζαμε να χορεύουν σέρα και τους βγάζαμε φωτογραφία. Αχ, και καρδιά μα παρήγορε τον Γιαβριμπουλή, πώς θα παρηγορώσαινε, βρε άμα τα Γιαβρίν, πώς θα
παρηγορός ενέει. Όσοι έχουν περάσει από τον οίκο Ακρίτου Φοιτητού ήμασταν στα βραδέλφια. Όσοι φάγανε ψωμί και φαγητό από τη θεία τη Μόρφο και μετά από την Αναστασία και τον Παρπαλάζαρο, πιστεύω ότι ήμασταν στα βραδέλφια και αδέλφια ψυχής. Αχ, και το έχεις καρδιά και πονείς για βριμπουλή, το έχεις για να στενάζεις, ναι, βρέματα για βρύμ, το έχεις για να στενάζεις, ναι. Επίκα έναν ταμάν, με τον τασκίνεν ταμάν, στο καραντενής. Επίκα έναν ταμάν, επίκα έναν ταμάν, με τον τασκίνεν ταμάν, στο καραντενής. Ήρθα να αποδώσω τον ίσα του χαιρετισμό των φιλών μου στον αγαπημένο όλο μας, στον αρχηγέα μας, ως πρόεδρος της Συμβουλίας της Θεσσαλονίκης, τις οποίες παιδί ήταν ο Αχιλλέας. Εκεί αρρώθηκε καλλιτεχνικά και εκεί άμβλωσε πολλούς καλλιτέχνες σε όλους τους τομείς της καλλιτεχνικής έκφρασης, και στο χορό και στο θέατρο και στο τραγούδι. Και ξέρουμε όλοι μας φυσικά ότι το σπουδαιότερο δημιουργημά του ήταν το Παρακάς, όπου δεν ήταν φυσικά κάποιες χώρες διασκέδασης, κάποια κέντρο διασκέδασης. Ήταν ένας χώρος μυσαγωγίας για εκείνους τους λίστες οι οποίοι ψάχνανε να βρουν τα βαθύτερα και τα πιο μυστικά μέρη της πολιτικής ψυχής. Ο Αχιλλέας ήταν και ένας λάτρης και νοσταλγός του αλυσμού του πόντου. Αμέτρητα τα ταξίδια του στον πόντο. Μας που βέβαια απαγόρευσε την είσοδο του τουρκικού καθεστώς. Απαγόρευσε την είσοδο στον πόντο σε ποιον? Στον Αχιλλέα, τον αχταρούσαν τα παρθάλια. Απαγόρευσε την είσοδο στον Αχιλλέα που τον αχταρούσαν οι ανηφορίες της Παναγίας του Ελλάδα. Απαγόρευσε την είσοδο στον Αχιλλέα για να προσφύγει στους νεαρούς τάφους των προγόνων του. Η κόρε πιέν στο παρχάρ, πουλίν πουλίν. Η κόρε πιέν στο παρχάρ, πουλίν πουλίν. Να είναι τερόμανα, έλα, έλα λέγω σε. Να είναι τερόμανα, έλα, έλα λέγω σε. Στο ετήσιο λαϊκό πανηγύρι να μας τραγουδήσει. Ως εκ της ιερατικής μου ιδιότητος έπρεπε να αποχωρήσω κάπως νωρίς, διότι την άλλη μέρα Κυριακή πρωί είχα καθήκον να λειτουργήσω. Πήγα λοιπόν να χαιρετήσω ως όφιλα τον Αχιλλέα και τους άλλους αγαπητούς μας φίλους και καλλιτέχνες, Στεφανίδη Γιώργο και Στιαμίδη Κώστα. Και με λέει ο Αχιλλέας, «Μα γιατί, πάτερ, φεύγεις τόσο νωρίς?» «Αχιλλέα, θα σηκωθώ πολύ νωρίς για να πάω στην εκκλησία να λειτουργήσω». «Πάτερ, φίλε μου, θα με μνημονεύσεις?» «Ναι», του λέω, «τώρα και πάντα, όσο ο Θεός με δίνει ζωή». Από καρδιάς. «Τότε θα σου πω κι εγώ», μου λέει, «έναν ερωτικό ποντιακό μουσικό στίχο αφιερωμένο στη φιλία μας και στην εκκλησία. Αρνήν την πόδαν το πατής θα χτίζω εκκλησία, να μνημονεύνε τόνε μας
σε κάθε λειτουργία μου. Σε στόλ το ταξί, ο λίγα στροφάς, γιατί αξίζει, φίλε. Ο σήμερον όλεν Νικλάς εχάσεν τη λαλία, εστάθεν καθουχάτε ατέ τεσόν την τραγωδία, τα πούλοπα σαν δέντρα πάνε, άλλος και λαϊδούν. Και ο κόσμος όλε, φίλε μου, εσένα στο ρούνι. Οι πότοι ήταν φτωχοί, ανάμεσά του χύσε, σαφούλια και σαψία του, εσύ πάντα θα είσαι. Τραγώδεσες για τη σερδά, τιμάνα για τον Κύριο, τον πόντον των ανάσπαλτων, ντέλη τίσεσαι μουσαφίρ. Την τραγωδία στη θα ακούει, θα αφήσω γιάντα τέρτερ και γάλια το σταπέρ, απλέρωτα μουράτερ. Για την παράδοση εσύ, φίλε, πολλά ευέτες, για την τσαχάλτς και τις στερνούς γαΐν τεμέλεθετες. Με την κουτσίς και τον Πασάν στον ουρανό θα είσαι. Σε κάνω να πες, εσύ θα στρώνεις και είσαι. Καλό ταξίδι, φίλε. Ο σήμωραν, ο καιρόν ελίβωσε, συνέφιασε, μαύρισε. Η ποντιέτη μούσα, η γνήσια, σωπαίνει. Θα αποθάνω σε ποδά, κανένα να μην τυραννίζω εδές. Τραγουδώντας έφυγες. Λιγοστοί είναι αλήθεια, τραγούδησαν με τόσο σεβασμό προς την πατρίδα. Αδελφέ μου, Αχιλλέα, μπορώ να γράφω ατέλειωτα, γιατί ατέλειωτος ήσουν. Το μάτια με δύσωσαν, βούρκωσαν. Τα δάκρυα έχουν αλμύρα. Η γεύση τους είναι σήμερα λύπης. Κι η έδνεσεν, δεν σου ταιριάζει. Μόνο με χαρά θα σε θυμόμαστε. Η ψυχή σου στον παράδεισο θα πάει. Αυτό είναι σίγουρο. Μόνο που ο παράδεισος για σένα ήταν ανατολικά, στην αλυσμόνικη πατρίδα μας. Μαυροθάλασσας ψυχή σου. Καλό ταξίδι, αδελφέ μου. Καλό ταξίδι, Αχιλλέα μας.
δήμαρχοι, κύριοι εκπρόσωποι της τοπικής αυτοδιοίκησης, σας ευχαριστούμε που τιμάτε σήμερα τον Αχιλλέα Βασιλιάδη, που τιμούμε όλοι μαζί τον Αχιλλέα Βασιλιάδη. Αξίζουν συγχαρητήρια στον πρόεδρο τον κύριο Γιώργο Σταμπασίδη του Συλλόγου Ποντίου Νέας Φιλαδέλφειας Νέας Χαλκιδόνας και σε όλο το Διοικητικό Συμβούλιο, που είναι ο πρώτος πανελλαδικά σύλλογος που κάνει μια ειδική εκδήλωση για τον Αχιλλέα. Θα πρέπει όμως να πω, για να μην αδικήσω κανέναν, ότι στη Θεσσαλονίκη και στη Μακεδονία, από όσο ξέρω, όλοι οι σύλλογοι, όλες τις εκδηλώσεις τις έχουν αφιερώσει στον Αχιλλέα. Γιατί ο Αχιλλέας ήταν ένας σπουδαίος τραγουδιστής και ηθοποιός του ποντιακού ελληνισμού. Άφησε ανεξίτηλο το στίγμα του στη ζωή όλων όσων βρέθηκαν στο διάβα του. Άνθρωπος δοτικός, μπορούσε να κάνει ευχάριστη παρέα με όλους, πλούσιους και φτωχούς, επιστήμονες, καλλιτέχνες, ερευνητές, λαογράφους, ανθρώπους του μόχθου και της βιοπάλης. Τους συμπεριφερόταν με τον ίδιο τρόπο, δεν ξεχώριζε κανέναν. Έδινε όχι μόνο από το περίσσευμα, αλλά και από το ειστέρημα της ψυχής του και τους έκανε να αισθανθούν το ίδιο καλά. Όλα όσα θα πούμε για την προσωπικότητά του είναι λίγα για να χωρέσουν την πλούσια δραστηριότητά του. Πολλοί και από διάφορους χώρους πρέπει να μιλήσουν για την συνεισφορά του Αχιλλέα και να καλύψουν την πολύπλευρη δράση του. Και μόνο όμως που τον αποκαλούσαν όλοι με το μικρό του όνομα, δείχνει την αγάπη και την οικειότητα που είχαν μαζί του. Ο Αχιλλέας Βασιλιάδης γεννήθηκε πριν από 72 χρόνια στο χωριό Αργυρούπολη της Δράμας, ένα καθαρά προσφυγικό χωριό με απότερη καταγωγή από την Αργυρούπολη, την Κιμισχανά του Πόντου, και έζησε με τους πόντιους πρόσφυγες πρώτης γενιάς με τα ακούσματα των οποίων γαλουχήθηκε. Ιδιαίτερο ρόλο στη διαμόρφωση του χαρακτήρα του έπαιξε η γιαγιά του Αγάπη, αλλά και οι καλομάνες όλου του χωριού. Έτσι, η είδηση του θανάτου του το πρωί της 3ης 7 Ιανουαρίου 2025 στο Ιπποκράτειο Νοσοκομείο Θεσσαλονίκης, όπου είχε μεταφερθεί με πρόβλημα υγείας, συγκλώνησε τον ποντιακό ελληνισμό σε όλο τον κόσμο. Γι' αυτό και η κηδεία που έγινε την 5η 9 Ιανουαρίου 2025 στο Μεσιανό Γιαννιτσών, στο νομό Πέλας, ήταν ένα λαϊκό προσκύνημα και τον αποχαιρέτησαν άνθρωποι που τον αγάπησαν από την Ελλάδα, την Τουρκία και την Ευρώπη. Και ήταν εκεί εκπρόσωποι όλου του ποντιακού ελληνισμού, ομοσπονδιών, σωματείων, συλλόγων, καλλιτέχνες, λιράριδες και τραγουδιστές, και τον συνόδευσαν στην τελευταία του κατοικία. Ο Αχιλλέας τάφηκε δίπλα στην κόρη του, τη Ρία, που έφυγε πριν από 2 χρόνια για γεγονός που κλώνησε την υγεία του. Άφησε πίσω του τη σύζυγο Ρούλα Πεταλίδου, την κόρη του Χριστίνα και τον αγαπημένο του εγγονό τον Αχιλλέα. Ο Αχιλλέας Βασιλιάδης στην ποντιακή μουσική και το τραγούδι το είχε ως βίωμα από το χωριό του. Μάλιστα, πολύ μικρός, τραγούδισε και στο Αρχαίο Θέατρο των Φιλίππων. Μετά τις γυμνασιακές του σπουδές στη δεκαετία του 1960 κατεβαίνει για σπουδές στη Θεσσαλονίκη. Εκείνη την εποχή, πρωτοπόροι πρόσφυγες πρώτης γενιάς από τον Πόντο που διοικούν την Εύξηνο Λέσχη Θεσσαλονίκης έχουν δημιουργήσει τον οίκο Ακρίτα Φοιτητού, όπου φιλοξενούνται δωρεάν παιδιά από την επαρχία που δεν έχουν την οικονομική δυνατότητα, και έτσι εκατοντάδες παιδιά προσφυγικής και μη καταγωγής καταφέρνουν να σπουδάσουν στα πανεπιστήμια εκείνης της δεκαετίας στη Θεσσαλονίκη. Ένας από αυτούς ήταν και ο Αχιλλέας. Διατηρεί μάλιστα στα πλαίσια της Ευξήνου Λέσχης Θεσσαλονίκης και ραδιοφωνική εκπομπή μαζί με τον Πλούταρχο Κανετίδη μέσα από τη συχνότητα της ΕΡΠ εκείνης της εποχής. Αλλά η δικτατορία των συνταγματικών δεν ανέχεται κάποια πράγματα που λέγανε για την προσφυγιά εκείνη την περίοδο και η εκπομπή κόβεται ως αριστερή. Αμέσως ο Αχιλλέας όμως ξεχωρίζει και γίνεται αρχηγός στον οίκο Ακρίτα Φοιτητή και χορευτής στην Εύξηνο Λέσχη Θεσσαλονίκης. Εκεί γνωρίζει τη Ρούλα Πεταλίδου από το Μεσιανό Γιαννιτσών και γίνονται ζευγάρι. Στη Θεσσαλονίκη και τη Μακεδονία έρχεται σε επαφή με πρωτοχορευτές πυρηχιστές της πρώτης γενιάς, τον Καλούση και τον Στοφόρο και άλλους. Με το χορευτικό της Ευξήνου Λέσχης Θεσσαλονίκης πηγαίνουν σε διάφορες περιοχές της Ελλάδας και του εξωτερικού. Παρουσιάζουν ποντιακούς χορούς στις εκδηλώσεις, στις ιερές μονές που ανιστορήθηκαν στη Μακεδονία. Στην Παναγία Σουμελά, στον Άγιο Γεώργιο Περιστερεώτα, στον Άγιο Ιωάννη τον Βαζελώνα. Πηγαίνουν μάλιστα και στην πρώτη εκδήλωση της ανιστορηθήσας ιεράς μονής του Αγίου Ιωάννη Βαζελών ή Ζαβουλών στο Βέρμιο, στον Άγιο Δημήτριο Κοζάνης να χορέψουν. Οι κάτοικοι του Αγίου Δημητρίου και του χωριού Μουτουριακίου Κοζάνης
προσφέρονται να φιλοξενήσουν τους χορευτές και τους επισκέπτες σε αυτήν την ιστορική στιγμή. Ο Αχιλλέας και η Ρούλα, λογοδοσμένοι, δίχως δεύτερη κουβέντα, φιλοξενούνται στο σπίτι του παππού μου, του Γιώργου Πεταλίδη. Η Ρούλα ήταν ανεψιά του παππού μου και όπως μου έλεγε συνέχεια εμένα ο Αχιλλέας, όπως και τον Κώστα Σιαμίδη, «Πουλόπομ, εγώ μικρή κονεγνόρτσασε, με κοντά παντελονόπα, εσέν και τον Κώστα τον Σιαμίδη το λιράρι και για δεκαετίες συνεργάτη του». Επαγγελματικά ο Αχιλλέας εργάστηκε μαζί με τον πεθερό του, τον Χρήστο Πεταλίδη, πατέρα της γυναίκας του Ρούλα, στον τομέα των γεωτρήσεων. Αλλά αυτό που αγάπησε ήταν το ποντιακό τραγούδι, το οποίο υπηρέτησε με πάθος. Όπως και ο συνεργάτης του, ο λιράρης Κώστας Ιαμίδης, ο οποίος και εκείνος άφησε μια πετυχημένη καριέρα ως μηχανικός στην Έσο Πάπας εκείνης της εποχής για να αφοσιωθεί στην καλλιτεχνική πορεία ως λιράρης, και όταν γνωρίστηκαν στο Σύλλογο Ποντίων Φοιτητών συνεργάστηκαν για δεκαετίας μέχρι και φέτος που ο Αχιλλέας έφυγε από τη ζωή. Ο Αχιλλέας μετήχε και στο Σύλλογο Ποντίων Φοιτητών Θεσσαλονίκης με την επανασύστασή του μετά τη δικτατορία και πρώτο πρόεδρο τον Παναγιώτη Σελβιαρίδη, τον μετέπειτα κορυφαίο καθηγητή νευροχειρουργικής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης και πρωταγωνιστές δεκάδες νέες και νέους εκείνης της εποχής, οι οποίοι στη συνέχεια διακρίθηκαν ως επιστήμονες σε όλη την Ελλάδα. Εκείνη η γενιά της μεταπολίτευσης μαζί με τον Κώστα Διαμαντίδη, μετέπειτα λογοτέχνη και ποιητή του ποντιακού ελληνισμού, έβαλε τα θεμέλια για την αναγνώριση και ανάδειξη της ποντιακής ταυτότητας και διαλέκτου μαζί με τις αντίστοιχες κινήσεις που γινόταν στην Αθήνα με την Επιτροπή Ποντιακών Μελετών, με τους Αργοναύτες, Κομινούς και δεκάδες άλλους συλλόγους. Εκείνη την εποχή, στη δεκαετία του 70, στα πλαίσια της Ευξήνου Λέσχης Θεσσαλονίκης, ήταν και η κίνηση νέων επιστημόνων, περίπου 200 επιστήμονες, οι οποίοι βγήκανε μπροστά και δεν τρεπόντουσαν να μιλάνε και να λένε ότι ήταν πόντιοι. Εκείνο το έργο συνέχισαν της προδιδακτορικής περίοδου της Ένωσης Ποντίων Φοιτητών, του Νίκου Σωματαρίδη, του Γιώργου Παρχαρίδη και του Νίκου Παλασίδη. Ο Αχιλλέας όμως είχε και μια άλλη δράση. Συμμετείχε ενεργά και στη δημιουργία της εταιρείας θεάτρου ΓΚ Φωτιάδης μαζί με τον μεγάλο σκηνοθέτη και ερευνητή του Ποντιακού Θεάτρου Ερμή Μουρατίδη. Γίνεται πολύ καλός ηθοποιός στην ερμηνεία ποντιακών θεατρικών έργων. Και αυτό γιατί εκτός από το έμφυτο ταλέντο του στο διάβα της καλλιτεχνικής του ζωής, είχε την τύχη και το προνόμιο να βρεθεί δίπλα στον Ερμή Μουρατίδη, ο οποίος συνεργάστηκε τόσο με την εταιρεία ΓΚ Φωτιάδης, όσο και με το Κρατικό Θέατρο Βορείου Ελλάδος, όπου ανέβηκαν παραστάσεις στις οποίες είχε και πρωταγωνιστικό ρόλο. Και ενώ μετά τις παραστάσεις και τα διθυραμβικά σχόλια όλοι έδιναν συγχαρητήρια στους ηθοποιούς για την επιτυχία τους και ιδιαίτερα στον Αχιλλέα, ο Ερμής Μουρατίδης, όταν τον πλησίαζε κάθε φορά, του έλεγε: «Αχιλλέα, μπορούσες να ήσουν καλύτερος». Και όπως ανέφερε πάντοτε ο Αχιλλέας, δίπλα στον Ερμή Μουρατίδη και στην επιμονή του, μπορούσα να στέκομαι στη σκηνή, και αυτό γιατί ο σκηνοθέτης ήταν μεγάλος δάσκαλος. Ο Αχιλλέας όμως δημιούργησε κάτι μοναδικό στην προσφυγωμάνα Θεσσαλονίκη μαζί με τον λιράρη Κώστα Σιαμίδη και τον τραγουδιστή Γιάννη Κουρτίδη στις αρχές της δεκαετίας του 1990. Το Ποντιακό Κέντρο Παρακάθ, με νονό του ονόματος τον κορυφαίο νευροχειρούργο καθηγητή του Απουθού Χρήστο Αντωνιάδη. Εκεί βρίσκονταν τα βράδια καθηγητές πανεπιστημίου, επιχειρηματίες, βιοτέχνες, γιατροί, δικηγόροι, ηθοποιοί, δημοσιογράφοι, άνθρωποι του μόχθου, εργάτες, αγρότες, και κάθε βράδυ γινόταν μια μεγάλη παρέα. Στο χώρο αυτό έσμιγαν πολλές φορές παρέες άγνωστες μεταξύ τους και γινόταν μια μεγάλη ομάδα των παρακαθήμενων με συνδετικό κριτικό τον Αχιλλέα, ιδιαίτερα κάθε Παρασκευή και Σαββατοκύριακο. Ο Αχιλλέας και η παρέα του Παρακάθ έδωσε χώρο στους νέους καλλιτέχνες, τον Φίλιππο Κεσαπίδη, τον Φάνη Κουρουκλίδη, τον Γιώργο Στεφανίδη, τον Γιώργο Σιαμίδη, τον Κυριάκο Τριανταφυλλίδη, τον Σοκράτη Κυψελίδη, τον Αντώνη Πιλαλίδη, τον Βασίλη Τοπαλίδη που ήρθε από την Γερμανία και πολλούς άλλους, και να αναδείξει το ταλέντο της. Και όπως έλεγε ο Αχιλλέας όταν το ρωτούσαν, από το Παρακάθ δεν βγάλαμε λεφτά, απλώς βιοποριζόμασταν. Καταθέταμε την αγάπη μας. Και ποιοι δεν πέρασαν από το Παρακάθ? Εκεί έφερναν οι ποντιακοί σύλλογοι τους επίσημους προσκεκλισμένους τους. Στα φεστιβάλ ποντιακών χωρών της νεολαίας της Παμποντιακής Ομοσπονδίας Ελλάδος που γινόταν στη Θεσσαλονίκη, εκεί κατέληγαν όλοι. Όσοι χωρούσαν δηλαδή. Μια τέτοια βραδιά, όταν ήρθε από τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής η Σάνο Χάλο, η γιαγιά του Πόντου όπως την αποκαλέσαμε, με την κόρη της Θέα Χάλο, αμέσως μετά την παρουσίαση του βιβλίου Ούτε το όνομά μου, στην Εύξηνο Λέσχη Θεσσαλονίκης, και ο Αχιλλέας αφιέρωσε στη γιαγιά Σάνο, 96 χρονών τότε, τα τραγούδια και χόρεψε προς τιμήν τους με άλλα παιδιά τον πυρήχιο χορό Σέρα. Όπως και η Δόμνα Σαμίου εμφανίστηκε και καθόταν στο τραπέζι, και κάποια στιγμή ο Αχιλλέας τη λέει να βγεις να πεις ένα τραγούδι. Και εκείνη με σεμνότητα είπε το ποντιακό
ακριτικό παραδοσιακό έπος, ακρίτες κάστρον έχτιζεν και αποθεώθηκε από το κοινό. Και όταν κατέβηκε από το πατάρι, ένιωσε τι σημαίνει παρακάθ και είπε στους ανθρώπους: κοιτάξτε, κρατήστε αυτόν τον θησαυρό, μην τον κλείσετε. Δυστυχώς θα πρέπει να πω ότι οι πόντιοι, αν και είναι χιλιάδες και εκατομμύρια σε όλη την Ελλάδα, δεν καταφέραμε να κρατήσουμε ανοιχτό το παρακάθι στη Θεσσαλονίκη, αλλά και το Κορτσόπον εδώ στην Αθήνα. Θυμάμαι και μια άλλη στιγμή του Αχιλλέα, όταν ήρθε η οικονομική κρίση στα πρώτα χρόνια των μνημονίων. Έλεγε τότε στους συναδέλφους, στους καλλιτέχνες: κοιτάξτε, τώρα ο κόσμος αντιμετωπίζει οικονομικά προβλήματα. Πρέπει να περιορίσετε τις απαιτήσεις σας, γιατί οι ποντιακοί σύλλογοι και τα μαγαζιά που παίζουν ποντιακή μουσική πρέπει να επιβιώσουν και να συνεχίσουν να υπάρχουν. Ο καλλιτέχνης, έλεγε ο Αχιλλέας, πρέπει να έχει φωνή, να βγαίνει στο πατάρι, πρέπει να παίζει και να τραγουδά και να γίνεται ένα με τον κόσμο. Όταν δεν είναι στο προσκήνιο, ο κόσμος τον ξεχνάει. Γιατί θα έρθουν καλύτερες μέρες. Για να πάρεις, πρέπει να δώσεις, τους έλεγε. Και ο Αχιλλέας έδινε απλόχερα. Ο Αχιλλέας Βασιλιάδης ήταν για πολλά χρόνια και ο παρουσιαστής των Φεστιβάλ Ποντιακών Χορών Νεολαίας της Ομοσπονδίας Συλλόγων Ελλήνων Ποντίων στην Ευρώπη, αλλά και της Παμποντιακής Ομοσπονδίας Ελλάδος. Πάντοτε καθόταν τόσο πριν όσο και μετά με τις νέες και τους νέους στην Ευρώπη και στην Ελλάδα και τους τραγουδούσε όποιο σκοπό ήθελα. Και όταν έβλεπα ένα νέο παιδί να τραγουδά, σιωπούσε και του έδινε χώρο να αναδειχθεί. Εκεί στην καρδιά της Ευρώπης, οι Γκασταρμπάιτερ δημιούργησαν ποντιακούς συλλόγους, να μαθαίνουν τα παιδιά τους την παράδοση και τον πολιτισμό των Ελλήνων του Πόντου. Πρωτοπόροι ο Γιάννης Ταϊγανίδης, επίτιμος πρόεδρος, καθηγητής στο Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο, και μετέπειτα ο επίτιμος πρόεδρος Χρήστος Γαλανίδης, καθώς και οι πρόεδροι Γιώργος Τσορακλίδης, Χρήστος Παπαδόπουλος, Γιάννης Παπαδόπουλος και Γιώργος Αμαραντίδης, άνοιξαν τα φτερά για την ποντιακή νεολαία της Ευρώπης. Και ο Αχιλλέας ήταν πάντοτε δίπλα στην Ομοσπονδία. Και το έργο αυτό συνέχισαν και οι μετέπειτα πρόεδροι, η Δήμητρα Παπαδοπούλου, ο Γιάννης Μπουρσανίδης και ο Ανέστης Οσιπίδης, και τα διοικητικά συμβούλια, τις δράσεις των οποίων αγκάλιασε ο Αχιλλέας και πάντοτε στάθηκε δίπλα του. Δεν ήταν όμως μόνο παρουσιαστής των Φεστιβάλ Ποντιακών Χορών στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Ήταν επίσης και παρουσιαστής της εκδηλώσης μνήμης της γενοκτονίας των Ελλήνων του Πόντου της ΠΟΕ στην πλατεία Αγίας Σοφίας στη Θεσσαλονίκη, όπως επίσης και στη χοροδία των καλλιτεχνών που ερμήνευαν αντίστοιχα τραγούδια. Πρωτοπόρος πάντοτε, δεν έλεγε όχι όταν το χρέος στη ράτσα τον καλούσε. Μια άλλη στιγμή που θυμάμαι και μου έμεινε ανεξίτηλη ήταν το 2010, στην πρώτη πατριαρχική θεία λειτουργία του Οικουμενικού Πατριάρχη Κωνσταντινουπόλεως κ. Βαρθολομαίου, στην Ιερά Μονή της Παναγίας Σουμελάς στη Ματσούκα της Τραπεζούντας του Πόντου. Χιλιάδες κόσμος από την Ελλάδα, την Ευρώπη, τη Γεωργία, τη Ρωσία, την Αμερική, την Αυστραλία μετέβη για προσκύνημα στις αλυσμόνητες πατρίδες του Ευξήνου Πόντου, για να παραβρεθεί σε αυτή τη μοναδική στιγμή έπειτα από 90 χρόνια μετά τον ξεριζωμό των παππούδων και των γιαγιάδων, όπου για πρώτη φορά χτύπησε η καμπάνα. Για να μπορέσεις να μπεις στο χώρο έπρεπε να έχεις οπωσδήποτε πρόσκληση που είχε εκδώσει η Νομαρχία Τραπεζούντας. Πήρα μια πρόσκληση για να μπω, για να παρακολουθήσω τη θεία λειτουργία. Χιλιάδες όμως ήταν έξω από την Ιερά Μονή της Παναγίας Σουμελά και την παρακολουθούσαν από τις γιγαντοοθόνες που είχα στηθεί για αυτό το σκοπό. Γυρνώντας στους εξωτερικούς χώρους και κάνοντας ρεπορτάζ, βλέπουν τον Αχιλλέα να κάθεται έξω με ένα πόντιο λιράρι από την Τουρκία, ο οποίος έπαιζε σκοπούς και τραγουδούσε ο Αχιλλέας. Το ρωτάω: Αχιλλέα, τι κάνεις εδώ, γιατί δεν πας μέσα, σε λίγο θα αρχίσει η θεία λειτουργία. Χαμογελάει και δεν μου απαντάει. Τότε το ρωτάω και πάλι: μήπως είναι αυτό που φαντάζομαι, δεν έχεις πρόσκληση? Και πάλι δεν μου απαντάει. Μέλος σε κρύος υδρότας. Ο Αχιλλέας που είχε ταξιδέψει εκατοντάδες φορές στον Εύξηνο Πόντο, που έφερε δεκάδες γκρουπ από την Ελλάδα και το εξωτερικό και τους ξενάγησε στις αλυσμόνητες πατρίδες, άραγε δεν σκέφτηκε κανείς να του δώσει πρόσκληση για να μπει στην Παναγία Σουμελά? Λέω εγώ ότι ίσως και να του έδωσαν, αλλά με την απλοχεριά που τον διέκρινε, την παραχώρησε σε άλλους προσκυνητές. Τότε του ξαναλέω: Αχιλλέα, πάρε τη δική μου. Εγώ θα προσπαθήσω να μπω με τη δημοσιογραφική μου ταυτότητα. Έτσι κι αλλιώς είμαι δημοσιογράφος, μέλος της Ένωσης Συντακτών, της Διεθνούς Ομοσπονδίας Δημοσιογράφων. Δεν τη δέχτηκε. Πάνε, εσύ, μου λέει, πρέπει να κάνεις ρεπορτάζ. Γι' αυτό ήρθες. Εγώ έχω πάει 100 φορές. Έφυγα γιατί ήξερα ότι ακόμη κι αν του την έδινα, θα την παραχωρούσε σε άλλους που δεν μπορούσαν να μπουν. Αυτός ήταν ο Αχιλλέας, που για μένα έπρεπε να του δοθεί τιμητική πρόσκληση και με το ζόρι έπρεπε να τον βάλουν στην πρώτη θέση, στην πρώτη σειρά των επισήμων και να παρακολουθήσει από μέσα τη θεία λειτουργία. Όμως αυτός ήταν ο Αχιλλέας. Δεν είχε ανάγκη από επίσημες προσκλήσεις και τιμές. Η θέση του ήταν πάντα δίπλα στον απλό κόσμο. Από αυτόν έπαιρνε δύναμη
και γι' αυτόν έδινε την ψυχή του. Ο Αχιλλέας υπηρέτησε τον ποντιακό ελληνισμό και ως ξεναγός σε διάφορα ταξίδια των απογόνων Ελλήνων του Πόντου στην ιστορική πατρίδα. Συνεργάστηκε με τραγουδιστές και λιράριδες στα αδέλφια της καρδιάς του. Για πολλά χρόνια έκτισε γέφυρες φιλίας με τους καλλιτέχνες εκείθεν του Αιγαίου. Έκανε δεκάδες ταξίδια ως αρχηγός, συνοδός, σε επισκέψεις προσκυνήματα στις αλυσμόνητες πατρίδες, στα άγια χώματα των προγόνων μας, μαζί με ποντιακούς συλλόγους που πραγματοποιούσαν τις εκδρομές. Πήγαινε στις πόλεις και τα χωριά των προγόνων. Χιλιάδες είναι οι άνθρωποι από όλο τον κόσμο που έχουν να διηγηθούν πόσο τους εξυπηρετούσε ο Αχιλλέας να βρουν τα σπίτια των προγόνων τους και τους οδηγούσε στη στράτα αντιπατρίδας. Και σε κάθε ταξίδι τα νέα παιδιά στην Τραπεζούντα και στις άλλες πόλεις, χωριά και στα παρχάρια του Πόντου τον περίμεναν να στήσουν τα ποντιακά γλέντια εκεί στην αλυσμόνητη πατρίδα όπου έζησε και δημιούργησε για περισσότερο από 3.000 χρόνια ο ποντιακός ελληνισμός. Έστεινε γέφυρες συνεργασίες με τους καλλιτέχνες εκείθεν του Αιγαίου, τόσο στην Τραπεζούντα όσο και στην Κωνσταντινούπολη, αλλά και στις μεγάλες πόλεις της Μικρασίας, εκεί όπου ζουν οι οικονομικοί μετανάστες, τα αδέλφια της καρδιάς μας, που επικοινωνούν μαζί μας στην πανάρχια λαλιά, τα Ρωμαίικα όπως την αποκαλούν. Στον Αχιλλέα Βασιλιάδη, όταν το ρατσιστικό καθεστώς της Τουρκίας είδε ότι η στάση του ξυπνάει συνειδήσεις στους σημερινούς κατοίκους του Ευξήνου Πόντου, που εξαιρέθηκαν της ανταλλαγής των πληθυσμών, μιας και οι πρόγονοί τους ήταν μουσουλμάνοι το θρήσκευμα, του απαγόρευσε το 2021 την είσοδο στην πατρίδα των προγόνων του. Ποιον? Αυτόν τον πραγματικό ειρηνιστή και γεφυροποιό της αγάπης και συνεργασίας των λαών, της πραγματικής φιλίας των λαών. Η Τουρκία προσπαθεί να κόψει την επικοινωνία απογόνων Ελλήνων προσφύγων του Πόντου, γι' αυτό και απαγορεύει την είσοδο Ελλήνων στην Τουρκία που θέλουν να πάνε στον Πόντο και έχουν καταγωγή από εκεί. Λένε ουδής προφήτης στον τόπο του, όμως ο Αχιλλέας Βασιλιάδης τιμήστηκε εν ζωή στο χωριό του, στην Αργυρούπολη της Δράμας, για την προσφορά του, όπως και στους αμπελόκηπους Θεσσαλονίκης, όπου έζησε για ολόκληρα χρόνια από την Ένωση Ποντίων Αργυρούπολης Αττικής σε 2 διαφορετικές εκδηλώσεις. Και αμέσως μετά το θάνατο του, ποές σύλλογοι σωματεία αφιέρονται σαν εκδηλώσεις στη μνήμη του. Έδειξαν πως δεν τον ξεχνάνε. Θα κλείσω με ένα από τα τραγούδια που αγαπούσε και τραγουδούσε ο Αχιλλέας. Εκιαπάν, στον παράδεισο να παν, στον παράδεισο να παν, πάει ίντζαν αποθάν, πάει και ο ζωντανών τη εγάψω παλαλών. Αυτός ήταν ο Αχιλλέας που τόσο αγαπήσαμε και αγάπησε όλον τον κόσμο. Αιωνία του η μνήμη. Ευχαριστώ πολύ. Εσύ με έλαβε την Παναγιά σου, με έλαβε και σένα, με έλαβε την Παναγιά σου, με έλαβε και σένα, θα προσκυνώ την Παναγιά και θα προσκυνώ την Παναγιά και έρχομαι με σένα. Λοιπόν, σιγά σιγά ξεκινήστε. Σιγά σιγά ξεκινήστε. Η Παναγιά δεν το σηκώνει άλλο. Είναι περίστοιχο που όταν αφήνεις την Παναγία πάω και αρωθυμάται. Πάμε λοιπόν και αρωθυμέστετε να ξαναέρχονται. Πάμε εσύ θα με πέφτομαι και να έλα πήγαινε κάτσε και εσύ να σε πέφτομαι και να καναβίδε.
Εκεί τι ψευτικός με θανάτος να μιερ, εκεί τι ψευτικός θανάτος να μιερ, άνθρωπο με γέρανε μαντάνε ως νερ, άνθρωπο με γέρανε μαντάνε ως νερ. Πού είναι η Μανώλη? Ο Μανώς πήγε πάνω, πια βαρέθηκε. Είδα με χάσα, έκλαψα και πονέσα, την πατρίδα με χάσα, έκλαψα και πονέσα, λύνουμε κι αρώθυμο, όι, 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 να ανασπάνω και λύνουμε κι αρώθυμο, όι,
Όπως είδατε, έβαλε και τη σφραγίδα του στο σύλλογό μας ο Αχιλλέας πριν 14 χρόνια. Εφέκα τα πραμόπα μέμπρεμ και κάκια γρήβωσα σαν κάγκελα την παμπορή, για να μην ζαλίουμε και ρούζω στη θάλασσα. Πρώτη φορά ανέλεπα θάλασσα στη ζωή. Τα μαντήλια γομάτο δέκρα επέγναν και έρχουσαν. Κανέναν κι είχα να αποχαιρετώ και κανείς και τον αποχαιρετάμε. Ετέρεσα το γυαλόν, την πολιτεία. Ο κόσμος επέγνε άγκασα δουλείασα του. Η γούλα με γομόθε δέκρε και το μάτε με δίσωσαν. Η τραπεζούντα είπα, για τόλτζε εις τόπον και μαναχών εγώ και χωρώ και δυο εισπε. Η πατρίδα είπα, για τόλτζε εις τόπον και μαναχών εγώ και χωρώ και δυο εισπε. Και συνεχίζουμε με τον κύριο Γιώργο Κιούση. Καλησπέρα σας. Είναι μεγάλη τιμή και χαρά η παρουσία μας σήμερα εδώ, σε αυτόν τον χώρο, στον οποίο τον ακολουθεί τόση πολλή ιστορία αφιερωμένο στα πρόσωπα της Επανάστασης, στους Υψηλάντιδες. Είναι πολύ σπουδαίο που τιμάτε αυτούς τους ανθρώπους, αυτή την οικογένεια που πρωτοστάτησε στην Επανάσταση και που πρωταγωνίστησε και είχαμε αυτά τα αποτελέσματα που είχαμε και δημιουργήθηκε το σύγχρονο ελληνικό κράτος. Ακούγοντας το τραγουδί «Την πατρίδα με έχασα», μου θύμισε λίγο αυτό το απογευματινό που πάμε στην εκκλησία και όπως σας άκουσα να τραγουδάτε, να σιγοτραγουδάτε, αυτό το φως χιλαρών Αγίας Δόξης. Ήταν πολύ κοντά η φωνή του Αχιλλέα σε αυτή τη βυζαντινή απόδοση και ήταν μια ακολουθία έτσι πολύ κατανοητική και δεν σας κρύβω ότι με συγκίνησε ιδιαίτερα. Το να μιλήσει κάποιος για τον Αχιλλέα είναι σαν να έχεις πάει μια πολύ ωραία εκδρομή, να έχεις περάσει πάρα πολύ ωραία, να έχεις γνωρίσει τοπία, να έχεις μάθει για νέους τόπους, να έχεις ακούσει μουσικές, να έχεις γευθεί γεύσεις, να έχεις κάνει πολλά πράγματα και να γυρίζεις την επομένη στο σχολείο και να σου λέει ο δάσκαλος σε 100 λέξεις «Γράψε μου πώς πέρασες». Είναι πολύ δύσκολο να σας πω πράγματα για τον Αχιλλέα, το φίλο μας. Θα προσπαθήσω έτσι να σκιαγραφίσω κάτι από την προσωπικότητά του. Φοβάμαι όμως ότι θα αφήσω απ' έξω πάρα πολλά πράγματα. Ο πόντος είναι συναίσθημα, είναι έρωτας, είναι η πατρίδα μας. Αξίζει όσο τίποτα να ασχολείσαι με τους προγόνους μας. Υπέφεραν τόσα πολλά, τόσο άγριες καταστάσεις και λίγα από αυτά βγήκαν στη φόρα. Αγαπώ τον πόντο χωρίς τυμπανοκρουσίες. Σταχυολόγησα κάτι από τα λεγόμενα του Αχιλλέα σε συνεντεύξεις, στις λίγες συνεντεύξεις, τα περισσότερα από αυτά τα είχαμε ως βιώματα και ως ακούσματα μαζί του και θέλω με αυτό να ξεκινήσω την απόψινή μας έτσι αναφορά στη μνήμη του. Ξεκάθαρη και άκρος νεωτερική για τις μέρες μας, όπου από την προγονοπληξία περάσαμε στην προγονοκτονία, όπου κάθε τι των παλαιότερων θεωρείται γραφικό και περιθωριακό. Τα λόγια του Αχιλλέα μου θυμίζουν εκείνα τα συγκλονιστικά χριστιανικά Ευαγγέλια του Αλέξανδρου Παπαδιαμάντη, επίκαιρα, καθώς ταιριάζουν πάντα στις μεγαλοβδομάδας στην Ιερή Κατάνοιξη. Το επεμί, ενός ζω και αναπνέω και σοφρονώ, δεν θα πάυσω πάντοτε, ιδίως δέκατα τας πανεκλάμπρους ταύτας ημέρας, να υμνώ με τα λατρεία των Χριστών μου, να περιγράφω μετέρωτο στην φύση και να ζωγραφώ με τα στοργής τα γνήσια ελληνικά ήθη. Ο Αχιλλέας Βασιλιάδης ανάπνεε, υμνούσε και μετέρωτος περιέγραφε κάθε τι ποντιακό. Ο πόντος ήταν η δική του κοσμοθεωρία, η πίστη του, η ψυχή του, μέσα σε αυτό αυτή η ιερή μυσταγωγία τελούσε τα δικά του ευλαβικά συλλήτουργα, εκτελώντας το ιερό του καθήκον στη φυλή του. Τον πρωτογνώρισα το 1999.
δύσκολη περίοδος. Πρώτη μου χρονιά στο Φεστιβάλ των Ποντίων στη Φραγκφούρτη, με βαρύ το πένθος της απώλειας ενός πρωτεργάτη του ποντιακού θαύματος στη Γερμανία, του αείμνηστου καθηγητή Γιάννη Ταϊγανίδη. Θυμάμαι μητέρα και κόρη, την αγαπητή κυρία Μαρία και τη φίλη μου Ελένη. Δεν γνώριζα πολλά, βίωνα όμως το πένθος της απώλειας και του λυγμού που κυριαρχούσε. Στην πορεία βέβαια κατάλαβα γιατί ο αείμνηστος Γιάννης Ταϊγανίδης, ο πανεπιστημιακός δάσκαλος εκείνος, αποτελεί για τους Πόντιους ιερό πρόσωπο. Αφανής εργάτης, εμπνευσμένο δάσκαλος και θερμός Πόντιος, έβαλε μαζί με συνεργάτες του τα θεμέλια να γίνουν θεσμός στο εξωτερικό τα φεστιβάλ πολιτισμού της Ποντιακής Νεολαίας. Μέσα σε εκείνη τη θλίψη και το βουβό πόνο, οι δοξαριές του Κώσια Στιαμίδη και τα τραγούδια του Αχιλλέα, με τον Γιώργο Παρχαρίδη να συνοδεύει, γλύκαναν εκείνο το πρώτο μου ταξίδι γνωριμένα του ποντιακού ελληνισμού. Ήταν η αρχή. Ακολουθούσα αδιαλείπτως και ακαταπαύστως ακόμα και 3 φορές το χρόνο. Φεστιβάλ χωρίς Αχιλλέα δεν γινόταν. Άλκης των φεστιβάλ τον λέγαμε, όπως ο Άλκης Θέας, θυμάστε, ήταν ο παρουσιαστής του Πατρινού Καρναβαλιού. Χαριτολογώντας του λέγαμε ότι είσαι ο Άλκης Θέας των φεστιβάλ των Ποντίων. Εκείνος σχολίαζε με τα δικά του χαριτωμένα. Στην πορεία, κάθε που βλεπόμασταν, μου έλεγε πάντα για την ελευθεροτυπία και γιατί δεν έκανα ποντιακή στήλη στη σελίδα της οποίας είχα την επιμέλεια. Μου εξιστορούσε διηγήσεις παππούδων και γιαγιάδων από την Αργυρούπολη, την κρυφή του περηφάνεια για τη γιαγιά του Αγάπη που το απάγγειλε απ' έξω στην ποντιακή διάλεκτο την Ηλιάδα και την Οδύσσεια. Τα είπε πάρα πολύ ωραία ο αγαπητός φίλος Θόρης και δεν θέλω να επαναλάβω πράγματα. Μια φορά, βλέποντας ένα μάλλον πεπαλαιωμένο δημοσιογραφικό μου κασετοφωνάκι, μου εξέφρασε τον καημό του που δεν φρόντισε να έχει ένα ίδιο για να ηχογραφήσει με αυτό τους προγόνους του για να τους διατηρήσει ζωντανούς. Ο Αχιλλέας μας ήταν πολυσχηδής με ό,τι καταπιάστηκε. Τα κατάφερε σπουδαία. Μουσική, θέατρο, φιλόξενη διοργάνωση σε αμέτρητα ταξίδια στον Πόντο, σε άτομα που επισκέπτονταν για πρώτη φορά την ιστορική πατρίδα. Από 3 ετών τραγουδούσα και έφτασα να γνωρίζω όλα τα παραδοσιακά τραγούδια. Το τραγούδι το είχα μέσα μου. Ο Γιώργος Στεφανίδης ήταν πολύ καλός λιράρης και πολύ παραδοσιακός. Με επηρέασε ώστε να αρχίσω κι εγώ να τραγουδάω, αλλά και να λατρέψω το παραδοσιακό ποντιακό τραγούδι. Τελικά κατάφερα να γίνω ένας τραγουδιστής της σειράς. Πολλά παιδιά είναι πολύ καλύτεροι τραγουδιστές από μένα, έλεγε, αλλά κανείς δεν τον πίστευε βέβαια. Ο Αχιλλέας δεν ήταν μόνο το αηδόνι του Πόντου. Ήταν ένας λαϊκός βάρδος, μια φωνή εξαίσια, δημώδης, δωρική και συγκλονιστική. Για δεκαετίες τραγουδούσε σε μοχαπέτια και σε παρακάφια, ενώ το αγαπημένο του τραγούδι δήλωνε ότι ήταν το «Αιτέντ επαραπέτενεν». Αγαπούσε όλα τα παραδοσιακά ποντιακά τραγούδια, αλλά στο συγκεκριμένο είχε μια ιδιαίτερη αδυναμία, επειδή αναφέρεται στον Πόντιο Ακρίτα, τον άγνωστο στρατιώτη. Έχω βρεθεί στο Παρακάθ, το οποίο επί 20 χρόνια αποτελούσε ορόσημο για τους χώρους της ποντιακής μουσικής και της ποντιακής κουζίνας. Το όνομα στο κατάστημα αυτό, το εμβληματικό αυτό κατάστημα της Θεσσαλονίκης, το έδωσε ο φίλος του και γιατρός Χρήστος Αντωνιάδης. Ένα τέτοιο μαγαζί δεν πρόκειται να ξαναγίνει. Είχαμε μόνο λύρα και τραγούδι. Σημείωνε με εμφανές αίσθημα νοσταλγίας ο Αχιλλέας όταν του το θυμίζαμε. Τέτοιος χώρος μόνο στη Θεσσαλονίκη και μόνο από τον Αχιλλέα μπορούσε να γίνει. Μεγάλη του αγάπη το θέατρο, όταν ήταν μόλις 10 ετών, ανέβηκε για πρώτη φορά στο Σανίδι. Επειδή γνώριζε πολύ καλά την ποντιακή διάλεκτο, επιλέχθηκε να παίξει σε ποντιακό έργο στο Αρχαίο Θέατρο των Φιλίππων. Μόλις τελείωσε η παράσταση, ο κόσμος με σήκωσε ψηλά στα χέρια του. Ήταν λογικό μετά από αυτό να μην μπορώ να ξεφύγω στην πορεία μου από τον καλλιτεχνικό χώρο. Το θέατρο το αγάπησα πολύ. Έχω παίξει στη Θεσσαλονίκη όλα τα έργα του Κτενίδη με μεγάλους ανθρώπους του θεάτρου που το αγαπούσαν και το γνώριζαν πολύ καλά. Είχα πολύ μεγάλους σκηνοθέτες, μεταξύ άλλων τον Χάιτα και τον Ερμήτο Μουρατίδη, ο οποίος μου έδωσε πάρα πολλά. Ήταν μεγάλος δάσκαλος, έλεγε συχνά. Προσπάθησα να απομονώσω κάποιες από τις κουβέντες, από τις συζητήσεις, από τις στιγμές μας ή από όσα μπόρεσα να σταχυολογήσω κομμάτια της προσωπικότητας και του χαρακτήρα του. Πόσο σεβασμό και φροντίδα έδειχνε ο Αχιλλέας στους μεγαλύτερους. Σε ένα από τα ταξίδια του γνώρισε τον παππού Σαλίχ, ο οποίος πέθανε 113 ετών και τότε ήταν 93 χρονών. Ήταν πολύ ανοιχτός απέναντί μας. Μας έλεγε πολύ συχνά «Ο Θεός και η Παναγία να είναι μαζί σας». Και από την άλλη έβγαζε το χαλάκι του και προσευχόταν 5 φορές την ημέρα. Πιστεύω ότι ήταν χριστιανός και το χαλάκι του το έβγαζε μόνο για να δείξει ότι ήταν μουσουλμάνος.
Ήταν περίπου 40 ετών όταν έφυγαν από τον Πόντο οι δικοί μας. Μια άλλη φορά μας πήγε στον Άγιο Γεώργιο Πρεστεριώτα. Κάποιοι δικοί μας φοβήθηκαν να ανέβουν στο βουνό. Τους είπε: «Ήρθατε μέχρι εδώ και δεν θα ανεβείτε να ανάψετε ένα κεράκι?» Από τα πολλά υπέροχα τραγούδια του, εκτιμώ πως αυτό που ακούσαμε στην αρχή, «Την πατρίδα με έχασα, έκλαψα και πόνεσα, λύουμε και αρωθυμώ και να σπάλω και πορώ», είναι το ξεχωριστό. «Την πατρίδα με έχασα, έκλαψα και πόνεσα, κλαίω και νοσταλγώ, να ξεχάσω δεν μπορώ». Νομίζω ότι είναι το κορυφαίο του. Το τραγούδι αυτό είναι ένα μυρολόι. Αποτυπώνει τον πόνο και το θρήνο των Ελλήνων του Πόντου για τις σφαγές, τις καταστροφές, τις λαιλασίες, το βίαιο ξεριζωμό και δείχνει πόσο βαθιές είναι οι μνήμεις για τις πατρογονικές εστίες. Το τραγούδι αυτό είναι συνυφασμένο με την εξαιρετική σπαρακτική ερμηνεία του, αποδίδει εναργώς τι σήμαινε για εκείνον το παραδοσιακό ποντιακό τραγούδι, ο ποντιακός πολιτισμός και η παράδοση. Για το χαρακτήρα του τι να πω: ευπροσίγωρος, γενναιόδωρος, πάντα με το χαμόγελο, κοινωνικός, λαοφίλητος, πάντα με θετική σκέψη, με μεγάλη καρδιά. Ποτέ δεν κλαιγόταν, ήταν πάντοτε χαρούμενος και πάντοτε με καλή διάθεση. Δεν θέλω να κάνω κατάχρηση της ευγένειάς σας, θέλω όμως να πω δύο λόγια και για τα νέα παιδιά όποια είναι εδώ. Να είστε περήφανοι για τις ρίζες και την καταγωγή σας. Το σπόρο που άφησαν στο οργωμένο χωράφι οι προγονείς σας, ποτίστε τον, φροντίστε να καρπίσει. Η σοδιά θα είναι πλούσια. Ακολουθήστε το δρόμο τους και μην ξεχνάτε πόσα οφείλετε σε αυτούς, να τους τιμάτε πάντα. Ο Καζαντζάκης, αυτός ο οικουμενικός ποιητής και φιλόσοφος, από την άλλη δοξασμένη γωνιά της Ελλάδας στην Κρήτη, είχε πει πως δεν υπάρχουν ιδέες. Υπάρχουν μονάχα άνθρωποι που κουβαλούν τις ιδέες και αυτές παίρνουν τον πόη του ανθρώπου που τις κουβαλάει. Ταιριάζει απόλυτα στον Αχιλλέα. Τυχεροί οι τόποι και οι γενιές που γέννησαν ανθρώπους με ιδέες, που τις κουβάλισαν ως προσωπικό τους χρέος και τους έδωσαν πόη. Θα σε θυμόμαστε πάντα, αγαπημένε μας Αχιλλέα. Εξεβάσοντας το λιθόν αηλίεμαι και σακρολιθάρεας οιναηλί και βαϊξανέ και σακρολιθάρεας οιναηλί και βαϊξανέ. Καμαράδες κουντούλοι σαν αηλίεμαι άσολε απ' τα μέρεα οιναηλί και βαϊξανέ άσολε απ' τα μέρεα οιναηλί και βαϊξανέ. Λοιπόν, σήμερα υπήρχαν 3 ημέρες. Η μία ημέρα είναι η Ιταλία, και 2 ημέρες, μία στην Τραπεζούντα και μία στην Αργυρούλα. Της Τραπεζούντας η ημέρα, το οποίο μετέπειτα Αγρίδου, μετά το 1630 έγινε Αγρίδου. Η ημέρα ήταν, γίνεται η φάση με τον δεσπότη, το Σουρμένο, που μαγώνεται με την Τραπεζούντα, με τον Μητροπολίτη. Και 5.000 πληθυσμό στα Σούρμενα και στο Όφι, 7 μουσουλμάνους. Παραπάνω. Ως και τέρπασας. Πάει ο δεσπότης του Τραπεζούντας, ο οποίος έφταιγε στην περίπτωση, πάει στην ημέρα της Τραπεζούντας. Πάει πατού να τον ένα ξύλο παιδί, εδώ είχαν τώρα πια να τον πάσει στο ξύλο. Ο δεσπότης. Πάει να τον πάσει στην Τραπεζούντα, λέει να τον πει, να τον πει στην ημέρα. Λέει ποιον ημέρα είναι εκείνο Αγρίδιο. Και από τότε, από το 1630 και μετά, έγινε Αγρίδιο. Και μένουν οι 2 ημέρες. Η ημέρα στην ημέρα της Ιταλίας κάτω. Η ημέρα της Ιταλίας με και Αχιλλέαδος και το Τσοχαμάκι. Σαμουρέα και λιθά
Γεια σου δύο μίμη παλικάρι. Να παίξω για στραγωγή και πήγαψα τραγωδία γιάρια. Να παίξω για στραγωγή και πήγαψα τραγωδία γιάρια. Αναρωτά επέμνανε έτοιματαρό θυμία γιάρια. Επέμναμε έτοιματαρό θυμία γιάρια. Επέμνανε έτοιματαρό θυμία Είναι ο Λιλής να μην τα κάνει. Εκείνο φοβούμε. Και θα κλείσουμε τις ομιλίες με την κυρία Ταϊγανίδου. Ευγενικοί προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι, καταρχάς θα ήθελα να ευχαριστήσω θερμά το Σύλλογο Ποντίων Νέας Φιλαδέλφειας και Νέας Χαλκιδόνας Δημήτριος Υψηλάντης για την τιμή που μου έκανε με την πρόσκλησή του να συμμετέχω σήμερα στη συντροφιά των αγαπημένων φίλων του Αχιλλέα. Επιτρέψτε μου να μοιραστώ μαζί σας μνήμες από τα παιδικά μου χρόνια, όταν μία παρέα μικρή συναντήθηκε και ζυμώθηκε και ξεκίνησε να γράφει την ιστορία του ποντιακού πολιτισμού στα σύγχρονα χρόνια. Ήταν καλοκαίρι του 1985, όταν στη Θεσσαλονίκη, την προσφυγωμάνα Θεσσαλονίκη, πραγματοποιήθηκε το πρώτο Παγκόσμιο Συνέδριο του Ποντιακού Ελληνισμού υπό την προεδρία του καθηγητή Γιώργου Παρχαρίδη. Τότε, ο οργανωμένος ποντιακός χώρος από όλες τις γωνιές της γης τόλμησε να συναντηθεί, να γνωριστεί και να συζητήσει. Παπαδόπουλος Γιάννης, Παπαδόπουλος Χρήστος, Μουρατίδης Μιχάλης, ακούραστοι μπροστάριδες από την Ευρώπη και την Αμερική, οι άνθρωποι εκείνοι που προσπερνώντας τους εαυτούς τους αναζητούσαν τον τρόπο να ενωθούν και να δημιουργήσουν, ώστε να χαράξουν τους νέους ορίζοντες για τον ποντιακό ελληνισμό. Το πρώτο Παγκόσμιο Συνέδριο του Ποντιακού Ελληνισμού πραγματοποιήθηκε με μεγάλους φόβους και ανησυχίες. Ήταν η πρώτη φορά που πόντιοι από όλη την Ελλάδα, αλλά και από όλες τις χώρες υποδοχής ποντίων δεύτερης γενιάς, συναντήθηκαν στα πλαίσια επίσημης διοργάνωσης. Δεν είναι ντροπή να παραδεχτούμε την αγωνία για την επιτυχία του συνεδρίου και την ανάγκη για την ένωση του χώρου, καθώς τότε ο ευρύτερος χώρος της μητέρας Ελλάδας δημιουργούσε με επιτυχία, εσκεμμένα ή όχι, ικανές συνθήκες ώστε τα νέα ποντιόπουλα να απομακρυνθούν από την παράδοσή μας και σε αρκετές περιπτώσεις να ντρέπονται για την καταγωγή τους. Έπρεπε κάτι να γίνει. Οι γονείς μας ήξεραν ότι ο ελληνικός πόντος, ο πόντος μας, είναι πατρίδα φτιαγμένη από τραγούδια και χορούς, θρύλους και παραμύθια και δάκρυα και μνήμες. Ήξεραν ότι ο πόντος θα ζήσει όσο τα παιδιά του και τα παιδιά των παιδιών του θα μιλούν τη διάλεκτό του, θα τραγουδούν τα τραγούδια του, θα χηγούνται τους θρύλους του και με την προκοπή και την αξιοσύνη τους θα τιμούν το απαράμιλο ήθος του.
Σε εκείνο το συνέδριο, τον ευαίσθητο χώρο της νεολαίας, τόλμησε να αγγίξει ο πατέρας μου Γιάννης Ταϊγανίδης, με την ομιλία του με θέμα «Νεολαία και παράδοση». Με την εμπειρία του πανεπιστημιακού δασκάλου, ευρισκόμενος διαρκώς στο πλευρό των νέων ανθρώπων, ήταν πλέον σίγουρος για τις ανεξέλεγκτες διαστάσεις που λάμβανε η απομάκρυνση των νέων από τις ρίζες τους. Ο Ταϊγανίδης πίστευε πως το μεγαλείο των αγώνων δεν είναι η πίστη τους στο παρελθόν, αλλά η προοπτική τους για το μέλλον. Το μέλλον που δεν είναι μακριά, το μέλλον που είναι τα παιδιά και η νεολαία. Ένιωθε την ανάγκη απέναντι στις μελλοντικές γενναίες και ήξερε ότι τα λόγια και οι ομιλίες δεν ήταν αρκετά. Έψαχνε να βρει τον τρόπο να εμπνεύσει τη νεολαία, να την κάνει να χορέψει, να τραγουδήσει, να ερωτευτεί. Η νεολαία έπρεπε να μιλήσει τη διάλεκτό μας, να μάθει τους σκοπούς μας και να λειτουργήσει περήφανα στα γλέντια της. Αυτό ήταν πλέον το ζητούμενο. Δύσκολο, αλλά ζητούμενο. Η αναζήτηση για τον εμπνευστή ήταν διαρκής και αγωνιώδης. Ένα βράδυ λοιπόν, το καλοκαίρι του 1985, στα πλαίσια του συνεδρίου, διοργανώθηκε εκδρομή στην Παναγία Σουμελά. Εκεί, Άνθεση Χάτοβα, ο πατέρας μου, ας είναι ελαφρύ το χώμα που τον σκεπάζει, άκουσε μία μικρή παρέα να παρακαθίζει και να γλεντάει. Ξεχασμένη σκοπή της πατρίδας, λόγια αυθεντικά και γνήσια γέμιζαν την πλαδιά του Βερμίου. Ασουρανού το ύψιλον, στη θάλασσα στο βάθος, πουθέν και βρέθεν γιατρικών και για τεμών το πάθος. Μεγαλωμένος σε ένα χωριό της Κοζάνης με τα ακούσματα του Αποστολίκα, προσωπικός φίλος του Χρύσανθου, του Τσακαλίδη, του Αραματά, αλλά και του Ξυλούρη, του Ντασέν, του Τσαρούχη, του Θαλασσινού, ο πατέρας μου κατάλαβε ότι βρήκε αυτόν που έψαχνε. Τον Αχιλλέα. Στους Έλληνες το όνομά του μαρτυρά την περηφάνεια και τη δύναμη, αλλά και το σεβασμό του πολεμιστή απέναντι στην ύπαρξη της ζωής. Μαρτυρά την αγάπη και τον έρωτα απέναντι στη γυναίκα και τη μάνα και ταξιδεύει το νου στην Ελλάδα που βρίσκεται στην άλλη πλευρά του Αιγαίου. Για τον Ταϊγανίδη όμως ο Αχιλλέας ήταν εκείνος που μπορούσε να αλλάξει τη φθήνουσα πορεία της ιστορίας της ράτσας μας και να πείσει τους νέους να γυρίσουν κοντά στην παράδοσή μας. Με τις κοντιλιές του Σιαμίδη και τη συντροφιά της Δέσποινας εκείνο το βράδυ, ίσως λίγοι από εμάς τους νεότερους το γνωρίζουν, ο Αχιλλέας, 33 χρονών τότε, έδωσε υπόσχεση και την κράτησε ώστε να αναστήσει την ξεχασμένη περηφάνεια και να κρατήσει εμάς τους νεότερους κοντά στις ρίζες μας. Ο Αχιλλέας ήταν ένας άνθρωπος γεμάτος ελπίδα. Η φιλοσοφία του στηρίζεται στην αντοχή και τη θέληση για αυτοανακάλυψη. Με το όνειρο της δημοκρατικής κοινωνίας, της ανθρώπινης επαφής και αλληλεγγύης, ξεπερνώντας τα σύνορα της χώρας μας, ο Αχιλλέας πίστεψε πως υπάρχει ένας καλύτερος κόσμος. Αυτό τον κόσμο τον αναζήτησε στην ψυχή μας. Ο Αχιλλέας οραματίστηκε τη νεολαία να έχει συνείδηση των κοινωνικών της υποχρεώσεων απέναντι στην κοινωνία και ταυτόχρονα να στηρίζεται από αυτήν. Ήθελε να δοθεί ένα τέλος στη διάκριση μεταξύ παράδοσης και καθημερινότητας και άνοιξε το δρόμο για αγώνισμη αλληλεπίδραση και εναρμόνιση των δύο. Ο στόχος του Αχιλλέα ήταν να ενσωματωθεί η παράδοση στη ζωή των νέων. Μαζί με την πολύτιμη σύντροφο της ζωής του, τη Ρούλα, μια μυθική σπουδαία γυναίκα γεννημένη από θρύλους και γεμάτη δύναμη, ξεκινούν έναν αδιάκοπο αγώνα. Και οι δυο τους πιστεύουν ότι στον αγώνα για μια ιδέα, κριτήριο καλών προθέσεων δεν αποτελούν αυτά που είμαστε διατεθειμένοι να προσφέρουμε, αλλά κυρίως αυτά που είμαστε έτοιμοι να απαρνηθούμε για την ιδέα αυτή. Ο Αχιλλέας και η Ρούλα γνωρίζουν καλά ότι η πολιτιστική διαδικασία είναι βαθιά ριζωμένη όχι μόνο στην κουλτούρα, αλλά και στην καθημερινή πρακτική. Και μαζί, πατέρας και μάνα για όλους μας, ανοίγουν την καρδιά τους και το σπίτι τους, ώστε όλοι εμείς οι νεότεροι να ζήσουμε στο ζεστό ποντιακό σπιτικό τους. Και μας προσφέρουν ζεστό ψωμί σαν εκείνο το τελευταίο που πήραν οι πρόγονοί μας από το φούρνο της αυλής, μαζί με τα κομμάτια της ψυχής τους και τη βαθιά πίστη πως χρέος της ζωής είναι να ζήσει, και κουβαλώντας τις μνήμες από τα αγαπημένα χώματα μπήκαν στα καράβια και έλεγαν «Η θάλασσα επρασίνησεν και το παπόρ επέγνεν, κι η μάτσκα στην Ανατολήν εσάσεψεν και πέμνεν». Το διαμέρισμα των αμπελοκήπων μετατρέπεται σε χώρο ποντιακού πολιτισμού. Όλοι οι διάσημοι και μη καλλιτέχνες είναι εκεί και καλλιεργούν τη μουσική τους. Εκεί, στο διαμέρισμα των αμπελοκήπων, άτομα άγνωστα πολλές φορές μεταξύ τους παρακαθίζουν και δημιουργούν παρέες. Παρέες που αργότερα γράφουν ιστορία.
και η μουσική μας παράδοση, γνωρίζει ίσως την κορυφαία στιγμή της, καθώς ο Αχιλλέας φέρνει κοντά μας το μικρότερο γιο του Πατριάρχη Γόγου, το περίφημο Γογοπούλη. Από τα μέσα της δεκαετίας του 80 και μετά, το σπιτικό του Αχιλλέα γίνεται ορμητήριο για τον αγώνα των ποντίων, ώστε να κρατηθούν τα παιδιά τους κοντά στην παράδοση. Εξαιρετικά ταλαντούχος καλλιτέχνης, με βαθιά κουλτούρα τόσο στη μουσική και στο τραγούδι, αλλά και στο θέατρο, βρίσκεται σε παρέες των μεγάλων αστικών κέντρων, ανάμεσα σε καταξιωμένους μαθητές του Κουν, τους οποίους μαγεύει σε κάθε ανεπίσημη εμφάνισή του. Αρκετοί επιφανείς Έλληνες της τέχνης και του πολιτισμού περίμεναν τη στιγμή που ο Αχιλλέας θα έπαιρνε σε Αριστοφάνη στην ποντιακή διάλεκτο. Δεν ήταν λίγες οι φορές που η Κλεονίκη μίλαγε ποντιακά, προκαλώντας το θαυμασμό αλλά και την ψυχική ευχαρίστηση όλων. Για τον Αχιλλέα τα μεγάλα αστικά κέντρα είναι το στοίχημά του. Επιδιώκει να μαγνητήσει τους νέους που ζούσαν σε αυτά και πολλές φορές δεν είχαν αμιγώς ποντιακή καταγωγή και τους κάνει να αγαπήσουν τις ρίζες τους. Διοργανώνει μοχαπέτια, μιλάει στη διάλεκτό μας, τραγωδεί, μα πάνω απ' όλα δίνει κομμάτι της ψυχής του. Ο Αχιλλέας είναι όχι μόνο ικανός, αλλά και τυχερός, καθώς καταφέρνει να συγκεντρώσει σπουδαίους καλλιτέχνες, αλλά και να ανακαλύψει νέα παιδιά, μικρά παιδιά που αργότερα γίνονται σπουδαίοι στην τέχνη τους. Σιαμίδης, Χρύσανθος, Χρυσανθόπουλος, Τσενεκίδης, Παρχαρίδης, Αμαραντίδης, Τσιταρίδης, Σαβίδης και πολλοί περισσότεροι που χωρίς καμία προσωπική αξίωση, με μπροστάρι πάντα τον Αχιλλέα, μαγνητίζουν τα νέα παιδιά. Είναι ιδεαλιστής, αλλά πατάει γερά στην καθημερινή πραγματικότητα της παραγωγής και της αγοράς. Αντιλαμβάνεται ότι το ανθρώπινο ταλέντο φανερώνεται και λυτρώνεται μόνο μέσα από τη διαδικασία της κοινωνικής παραγωγής και αποδοχής. Οι ακατάπαυστες διενέξεις του με τα δεδομένα της κάθε εποχής δημιουργούν ικανό έδαφος ώστε οι νέοι καλλιτέχνες να αναπτυχθούν και να αναδειχθούν, αλλά και να οργανωθούν μοχαπέτια από νέα παιδιά, όπου πλέον είναι εντελώς διακριτή η χρήση της ποντιακής διαλέκτου. Γνωρίζει ότι η παράδοση είναι η συλλογική μνήμη των λαών. Αγωνίζεται ώστε η ποντιακή παράδοση να γίνει το νήμα που διαπερνά το νου μας και υφαίνει τη συνείδησή μας. Εφαρμόζει τα λόγια που έλεγαν πως η παράδοση είναι το αστήρευτο ποτάμι που ξεκινά από τις οροσειρές των περασμένων γενεών, χρυσές σταγόνες από υδρότα και δάκρυ και ακολουθώντας τη ροή του χρόνου φτάνει στο σήμερα για να δροσίσει τους οδηπόρους του μέλλοντος. Μέσα στο βαθύ ρέμα της ζωής μεταφέρει τους καημούς και τις χαρές, τα λάθη και τις επιτυχίες, τα τραγούδια και τα μυρολόγια, τους θρύλους και τις γνώσεις του πατέρα, του παππού, του μακρινού πατέρα μας. Στην ατέλειωτη διαδρομή του χρόνου κρούει και δέρκεται με τους βράχους και τα χώματα, δίνει μορφή στην κήτη του και από τη μορφή του παίρνει μορφή. Κρούει και δέρκεται, δει και πέρ. Ο Αχιλλέας βρίσκεται διαρκώς κοντά μας. Θεωρεί τη ράτσα μας ως ένα όλον, αποτελούμενο από πολλά ολοκληρωμένα τμήματα, δηλαδή όλους εμάς, που με τα ιδιαίτερα και διαφορετικά χαρακτηριστικά μας, τα χαρίσματά μας, όπως λέει, δημιουργούμε τη δυναμική της ενότητάς μας. Για όλους εμάς, ο Αχιλλέας, ο πολεμιστής του δικού μας πόντου, συνεχίζει να κρατάει ανοιχτή την αγκαλιά του και να στέκεται σογιάνεμουν και κά στις χαρές μας, αλλά και στις λύπες μας. Η αλήθεια της ψυχής του και η καθαρότητα της σκέψης του είναι για μας το κουράγιο μας να δημιουργούμε και να ελπίζουμε. Ο Αχιλλέας όμως δεν χώρεσε στα όρια της Μητροπολιτικής Ελλάδας. Ανήσυχος με τα μάτια του να κοιτάνε τη μακρινή πατρίδα μας, ξεκινάει τα ταξίδια και τις καταγραφές στον Πόντο. Εκεί όπου όλοι μαγεύονται και κάθε καλοκαίρι τον περιμένουν. Πόντοι οι χριστιανοί και πόντοι οι μουσουλμάνοι τραγουδάνε και χορεύουν. Κλαίνε και γελάνε και απαλλαγμένοι από ιστορικές πικρίες ζουν τις στιγμές που τους θέρισαν. Η Ρούλα, η μυθική γυναίκα του Αμαζόνα εκείνης της εποχής, είναι κοντά του σε κάθε του ταξίδι. Και όπως τον λατρεύουμε εμείς, έτσι τον λατρεύουν και οι Τούρκοι. Παρακολουθεί την ομάδα του, την Τραμπζονσπορ, μετά τις νίκες της στην Τραπεζούντα, παρακαθίζει και κάνει μοχαπέτια. Και πάλι, μέσα από τις παρέες που δημιουργεί, γεννιούνται ανέλπιστες μουσικές συνεργασίες Ελλήνων και Τούρκων. Άλλωστε για τον Αχιλλέα, πολιτισμός είναι να αναγνωρίζεις το διαφορετικό πρόσωπο του άλλου σαν προέκταση του δικού σου και σαν τέτοιο να το αποδέχεσαι, να το σέβεσαι, να το υποστηρίζεις, να το αγαπάς.
να το ψηλαφείς ανιχνεύοντας στις γραμμές του τις εντάσεις μιας άλλης πατρίδας. Να μην το φοβάσαι, ούτε να το προσπερνάς. Να μην το καταδικάζεις στη σιωπή και να κρατάς για αυτό το ανίκιο ξένο πρόσωπο ένα μέρος του δικού σου οικείου χώρου ανοιχτό για την υποδοχή του. Αχιλλέα μου, εμείς τα Ποντιόπουλα της τρίτης γενιάς των Ποντίων στη μητέρα Ελλάδα σε ευχαριστούμε για όσα μας δίδαξες και για όσα μας άφησες να ψάξουμε μόνοι μας. Και εμείς οι μάνες σε ευχαριστούμε διπλά, γιατί πλέον ξέρουμε να πεζδιαεύουμε τις κόρες μας και τους γιου μας, να παρακαθίζουμε μαζί τους, να τους μιλάμε για την πατρίδα, να διηγούμαστε τους θρύλους και τα παραμύθια μας, να ονειρευόμαστε, να τραγουδούμε και να αλλάζουμε τον κόσμο, χαράσσοντας μαζί τους σε ένα καλύτερο μέλλον. Πολλά βράδια λέμε το τραγούδι που μας έλεγες πως ας έμνε παλικάρι 12 χρονών, ας είχα και την κάλλη με 6-7 χρονών, να έπαιρνα τη σαΐταν ταργυρών το ξάρ, στον ουρανό να ευγαίνα σα εμπουράνια, να ετόξευα τον ήλιον, τ' άστρα το φεγγάρ και να επίνα άλλων ήλιον και άλλους φέγγαρους. Αχιλλέα μου, αγαπημένε μου Αχιλλέα, στο ταξίδι που διάλεξες να πας, κράτησε μαζί σου τη ζεστή αγκαλιά μας. Για εμάς το ταξίδι σου, όπως είπε και ο Λαμπρόπουλος, είναι το τέλος της εποχής μας. Ξέρουμε βέβαια πως μέσα στην αγάπη που μας μεγάλωνες, μας προετοίμαζες και για τη μοναξιά μας, γιατί ήξερες τον ομοτελειακό της χαρακτήρα. Όμως, Αχιλλέα μου, ο κόσμος που δημιούργησες θα συνεχίσει να υπάρχει και να εξελίσσεται. Και η μορφή σου θα είναι πάντα η απάντηση. Σας ευχαριστώ πολύ. Θέλω να ευχαριστήσουμε την ΠΕΝ Νοτιού Ελλάδος και Νήσων που μας παραχώρησε το βίντεο που προβλήθηκε στην εκδήλωση της ΠΟΕ και αφιερώθηκε στον Αχιλλέα Βασιλιάδη.
σαρασιά θολούνταν τα παρχαριά ήδη σε κάτσε σαρασιά θολούνταν τα παρχαριά Ρωμάνα μαλοκίδασεν έχασα και τυχνάν Ρωμάνα μαλοκίδασεν έχασα και τυχνάν Ρωμάνα ξαρομάνα και του παρχαρήμαν τι δεν κυφοβερίζεται απέσαγρε τορμάν τι δεν κυφοβερίζεται απέσαγρε τορμάνια και σερανταχτίνια ριαζέν σεράντα αλμεγαδέα σερανταχτίνια ριαζέν σεράντα αλμεγαδέα αλλά να το σαεριαζέν μουσκάρια μοζουρκάν αλλά να το σαεριαζέν μουσκάρια μοζουρκάν Ρωμάνα ξαρομάνα και του παρχαρήμαν έτσι δεν κυφοβερίζεται απέσαρε δορμάν τι δεν κυφοβερίζεται απέσαρε δορμάν Πριν ευχαριστήσουμε τους ομιλητές μας, θα ήθελα τον Δήμαρχο, τον κύριο Τομπούλογλου, να έρθει στο βήμα και να μας πει για τις εντυπώσεις του. Κύριε Πρόεδρε, αγαπητοί ομιλητές, κύριοι Δημοτικοί Σύμβουλοι, φίλες και φίλοι, τα είπαν όλα οι προλαλήσαντες. Ο Αχιλλέας είναι ένας άνθρωπος ο οποίος σε όλο του το βίο ανέδειξε το ποντιακό ελληνισμό, τις παραδόσεις, τα ήθη, τα έθιμα, το τραγούδι μέσω του τραγουδιού και πραγματικά σε αυτόν τον άνθρωπο οφείλουμε πολλά. Και πρώτα απ' όλα φοροτιμής σε αυτά τα οποία πρόσφερε. Αχιλλέα, ένα μεγάλο ευχαριστώ και να ξέρεις ότι πάντα θα είσαι στη σκέψη μας, στο μυαλό μας και οι πράξεις σου και τα έργα σου θα μας οδηγούν ούτως ώστε και εμείς να κάνουμε έστω το ελάχιστο από όλα αυτά που εσύ προσέφερες σε όλους εμάς. Αθάνατος Αχιλλέα. Κύριε Στέφανο Ρατσούλη, επίσης. Καλησπέρα σε όλους, σε αυτή την όμορφη, συγκινητική, πραγματικά εκδήλωση. Κύριε Πρόεδρε, τόσο σε σένα όσο και σε όλο το Συμβούλιο οφείλουμε να δώσουμε συγχαρητήρια. Γιατί πάντα καταφέρνεις να μας εκπλήσεις, πάντα καταφέρνεις να μας διδάσκεις, πάντα καταφέρνεις να γνωρίζουμε στοιχεία του πολιτισμού, του πόντου και του ξεριζωμού. Οι ομιλητές τα είπαν όλα, όπως είπε και προηγουμένως ο Δήμαρχος. Εμείς δεν έχουμε τίποτα να προσθέσουμε παρά ένα ευχαριστώ που αυτόν τον άνθρωπο μας τον δώσατε, μας τον διανθίσατε να καταλάβουμε τι έκαμε. Θα πω κάτι. Έχω ένα πολύ καλό φίλο και συμφοιτητή καρδιοχειρουργό στη Θεσσαλονίκη και μένει στο Πυρόκηπο. Κάποτε μου είπε, εδώ μένει ο Αχιλλέας ο Βασιλιάδης. Δεν μπορούσα να φανταστώ την ιστορία αυτού του ανθρώπου. Σήμερα κατάλαβα γιατί μου ανέφερε αυτό το όνομα. Σας ευχαριστώ πολύ.
Κύριε Λουκιδέλη. Καλησπέρα και από μένα. Εγώ το μόνο που έχω να πω και κράτησα, δεν υπάρχει περίπτωση Έλληνας να ακούσει το «Πατρίδα μου έχασα» και να μην συγκινηθεί. Τι να πω για τον Αχιλλέα Βασιλιάδη, τα είπαν εδώ οι προαλήσαντες. Το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι να λάψουμε ένα κεράκι και να το πάμε σε μια εκκλησία. Αυτά. Να είστε καλά. Και θα κλείσουμε τον κύριο Χάρη. Κύριε Δήμαρχε, κύριε Δημοτικοί Σύμβουλοι, αγαπητοί ομιλητές, σε ένα προσφυγικό προάστιο όπως είναι η Νέα Φιλαδέλφια και η Νέα Χαλκιδόνα, νομίζω ότι εκδηλώσεις σαν αυτήν περιποιούν τιμή σε αυτούς που έχουν την πρωτοβουλία να τις οργανώνουν. Γιατί οι μνήμες καλό είναι να φρεσκάρονται. Δεν αρκεί μόνο να αναφερόμαστε στα πρόσωπα χωρίς να ξέρουμε λεπτομέρειες για τη δράση τους. Θέλω να σας πω ότι τώρα που η Νέα Φιλαδέλφια και η Νέα Χαλκιδόνα συμπληρώνουν 100 χρόνια ζωής, ο Σύλλογος Ποντίων της Νέας Φιλαδέλφειας μας κάνει να αισθανόμαστε περήφανοι, γιατί σε αυτή την πόλη συναντήθηκαν Έλληνες από τη Μικρά Ασία, και Μικρά Ασία φυσικά είναι ο Πόντος, είναι η Σμύρνη, είναι όλες οι περιοχές που συγκροτούν την Ελλάδα της καρδιάς μας. Πρόεδρε, Διοικητικό Συμβούλιο, ομιλητές, σας ευχαριστούμε γιατί σήμερα μας συγκινήσατε με έναν ήρωα αυτής ακριβώς της πορείας του ποντιακού ελληνισμού, που είναι, θα έλεγα, το πιο ζωντανό κομμάτι της Ελλάδας της Εγγύης Ανατολής. Να είστε όλες και όλοι καλά. Καλό Πάσχα να έχουμε. Κύριε Παναγίδη, θα κλείσετε εσείς. Πραγματικά νιώθω μεγάλη συγκίνηση. Ευχαριστούμε, Πρόεδρε, για την πρωτοβουλία σας. Ευχαριστούμε τους ομιλητές που μίλησαν στην καρδιά μας. Μιλάμε για έναν άνθρωπο που το γνώρισα εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Αρχές της δεκαετίας του 90, ερχόμενος σε ένα διάλειμμα από την Κωνσταντινούπολη, όπου είχα την ύψιστη τιμή να έχω την ευθύνη της ομογενειακής εκπαίδευσης, μου είπαν κάποιοι φίλοι, υπάρχει ένα εξαιρετικό καινούριο ποντιακό μαγαζί, το Παρακάθ. Εκεί λοιπόν με γνώρισαν και τον Αχιλλέα τον Βασιλιάδη, τον ιδιοκτήτη, τον ένα από τους δύο ιδιοκτήτες. Και με εξέπληξε λέγοντάς μου ότι γνώριζε 5.000 περίπου ποντιακά δύστιχα. Και συνεχώς καθημερινά, κάθε βράδυ, όχι καθημερινά, κάθε βράδυ στο μαγαζί αμολούσε μερικές δεκάδες δύστιχα, τραγουδώντας και ψυχαγωγώντας και λυτρώνοντας την ψυχή των πελατών του Παρακαθιού, του Παρακάθ. Στη συνέχεια, αργότερα, ως Σύνδεσμος Ποντίων Εκπαιδευτικών, του οποίου επίσης έχω την τιμή να είμαι πρόεδρος, είχαμε πάρα πολλές συναντήσεις στη Βόρεια Ελλάδα, που είναι ο πυρήνας των μελών μας, για να επεξεργαστούμε ζητήματα για την ποντιακή διάλεκτο, ιδιαίτερα που τώρα ακολουθούμε ένα πρόγραμμα. Και οι συναντήσεις ήταν πολλές και τα παρακάθια πολλά όμως, γιατί πάντα θέλαμε να χρωματίζουμε τη συνάντησή μας στη Θεσσαλονίκη με τα νάματα της ποντιακής παράδοσης. Μαντέψατε, Πρόεδρε, ποιος ήταν ο πρωταγωνιστής αυτών των παρακαθιών στη Θεσσαλονίκη? Ο Αχιλλέας Βασιλιάδης. Του είμαστε ευγνώμονες, γιατί όντως, όπως λέχθηκε, ήταν ένας γενναιόδωρος άνθρωπος. Δεν ήταν ποτέ και καθόλου μεμψίμερος. Πάντα με ανοιχτή καρδιά, πάντα δεχόταν τους πάντες χωρίς να τους ξεχωρίζει. Ήταν δηλαδή ένα πρότυπο ζωής. Ειδικά για τους νέους ανθρώπους, τέτοια πρότυπα νομίζω δημιουργούν συνθήκες για μια κοινωνία πολύ ανθρωπινότερη. Για αυτούς λοιπόν και για τους άλλους λόγους, χιλιάδες που θα μπορούσε να βρει κανείς, αύριο έχουμε μάθημα. Ξέρετε, εδώ έχω αρκετούς μαθητές μου της ποντιακής διάλεκτου. Αύριο έχουμε μάθημα. Κατά σύμπτωση, το μάθημά μας είναι το τραγούδι, το κείμενο του τραγουδιού «Την πατρίδα μ' έχασα». Και αύριο και μεθαύριο
σε δύο διαφορετικά τμήματα. Το λιγότερο που θα μπορούσαμε να κάνουμε είναι να αφιερώσουμε αυτά τα μαθήματα στον Αχιλλέα Βασιλιάδη της καρδιάς μας. Ευχαριστώ. Ο Σύλλογος ευχαριστεί την τριάδα των ομιλητών, τον κύριο Φόρη Πεταλίδη, τον κύριο Κιούση και την κυρία Τάη Γανίκο. Τους ευχαριστούμε από καρδιάς, διότι στο κάλεσμά μας ανταποκρίθηκαν με μεγάλη ευχαρίστηση. Και ευχαριστούμε και όλους εσάς.